ήρθε η στιγμή να ξεκινήσουμε το αεροπλάνο μας, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε, εδώ το kit αυτό της Academy έχει σακουλάκια, είναι όλα κλειστά όπως βλέπετε, έτσι. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες που τα έχουν ανοιχτά, έτσι, χωρίς σακουλάκια, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να βγάλουμε τα κομμάτια μας, να πάρουμε λίγο αυτό που πλένουμε τα πιάτα, απορριπαντικό για τα πιάτα, να βάλουμε σε ένα λεκανάκι μέσα, θα τα ρίξουμε, θα τα καθαρίσουμε και σιγά σιγά μετά ένα σκούπισμα ή θα τα αφήσουμε να στεγνώσουν μόνα τους για να είναι καθαρά, να μην έχουν απάνω τίποτα λίπη, βρωμιές, σκόνες κτλ. Έτσι. Τα καθαρίζουμε για να είναι καθαρά τα κομμάτια μας. Λοιπόν, αφού λοιπόν τα καθαρίσαμε, αυτό που έχουμε να κάνουμε σαν πρώτη επαφή με το αεροπλάνο μας είναι να το ελέγξουμε, έτσι, όπως βλέπετε, να το ελέγξουμε κατά πόσο είναι εντάξει, δηλαδή να έρθουμε πλέον να ξεκινάμε σιγά σιγά να γνωριζόμαστε με αυτό το αεροπλάνο, έτσι, να το παρακολουθήσουμε λιγάκι, να δούμε πώς είναι το σκαρί του, έτσι, το σκαρί φημά του τέλος πάντων, η άτραχτός του γενικά, έτσι. Αυτό εδώ όπως βλέπετε, από ό,τι βλέπω εγώ, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Όσο αφορά την άτρακτο, δεν βλέπω να έχει ούτε στοκάρισμα ούτε τίποτα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό kit από ό,τι βλέπω. Εντάξει, κάποια αξισηματάκια, αυτά δεν είναι τίποτα. Τώρα, μια και το έδειξα, μπορούμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο εργαλείο, να έχουμε για πιαστράκια ή τέτοιο, ή απλό μανταλάκι, έτσι, να πιάνουμε κάποια, ας πούμε, λογουχάρι, θέλουμε να κολλήσουμε εδώ ένα κομμάτι, έτσι. Σας δείχνω τώρα περίπου, βάζουμε το μανταλάκι μας εδώ, έτσι, και το κολλάμε ή θέλουμε κάτι να κάνουμε και πρέπει να το βαστίξουμε εκεί, βάζουμε το μανταλάκι γιατί δεν γλιστράει εύκολα το μανταλάκι, είναι ξύλινο, και έτσι κάνουμε τη δουλειά μας. Αυτό είναι ένα διπλό μανταλάκι, αυτό εδώ όπως βλέπετε, είναι ένα διπλό μανταλάκι, δηλαδή κόβουμε από το μανταλάκι, έτσι, κόβουμε τη μια μεριά λίγο πιο πάνω από το σίδερο που έχει, έτσι, όχι το σίδερο, λίγο πιο πάνω, αφήνουμε δύο πόντους και το κόβουμε. Το ίδιο κάνουμε και στο δεύτερο μανταλάκι, έτσι, τα ενώνουμε μεταξύ τους, έτσι, μετά όπως βλέπετε, έτσι, τα ενώνουμε μεταξύ τους, βάζουμε στη μέση ξυλόκολλα, πιάνουμε με ένα σύρμα, τα αφήνουμε μια μέρα να δέσει καλά και έχουμε ένα διπλό μανταλάκι που μπορούμε να πιάσουμε πάρα πολύ μεγάλες επιφάνειες, έτσι, θα μας φανούν χρήσιμα. Φυσικά υπάρχει και το πιαστράκι, το οποίο είναι του μοντελισμού, πρέπει να πάτε σε μοντελίστικο μαγαζί, είναι αυτό εδώ πέρα, έτσι, το οποίο και αυτό είναι καλό, αλλά δεν το πολύ χρησιμοποιώ, για ώρα ανάγκη σε ένα μικρό κομματάκι που θέλω να βαστίξω, και αυτό φυσικά είναι ένα πάρα πολύ καλό που βλέπετε, έτσι. Η διαφορά ότι αυτό γλιστράει, φεύγει, αλλά εντάξει, όταν το θέλουμε κάπου μας κάνει τη δουλειά μας που θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, οπότε ελέγξαμε λοιπόν το κομμάτι μας, το είδαμε ότι είναι εντάξει, αν θέλει κάπου σοκάρισμα θα στοκάρουμε κτλ, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε λοιπόν τώρα την άτρακτο, η οποία έχουμε μέλλον ακόμα, και ξεκινάμε να φτιάξουμε την θέση του πιλότου, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ όπως βλέπετε, να το βάλω ανάποδα για να φαίνεται και όλα καλύτερα, έτσι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η θέση του πιλότου, αυτό εδώ όπως βλέπετε, έτσι. Η θέση του πιλότου, από τη μάνα του δηλαδή, έχει στην πλάτη, όπως δείχνει και το σχέδιο, έτσι,
έχει κάποια ανάγλυφα εδώ, έτσι, η ανάγλυφα εγώ προτίμησα να του βάλω μαξιλαράκι γιατί μου αρέσει πιο πολύ, έτσι δείχνει πιο αληθοφανές παρά να το βάψω, μου αρέσει να προσθέτω κομματάκια, να το δείχνει ακόμα πιο αληθοφανές, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Μπορείτε να βρείτε χαρτονάκια στα βιβλιοπωλεία που πουλάνε, είναι απλά χαρτονάκια, αυτά τα είναι σε μεγάλα κομμάτια, έτσι είναι του μισού μέτρου, του 1 μέτρο, ούτε μισό μέτρο μα πάρετε είναι εντάξει, και σε φύλλο Α4 μα βρείτε ακόμα καλύτερα, να μην σας παιδεύει και ανοίγεται και ξανακλίνεται, είναι πιο εξυπηρετικά, έχει κάποιο ανάγλυφο απάνω, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται αν είναι ανάγλυφο ή όχι, έτσι. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει, ότι το κάνει αληθοφανές όταν θέλω ένα κάθισμα αυτό, αυτά τα πατήματα, να το πω έτσι, που έχει, πολύ με ευκολύνουν γιατί δείχνει μια πιο αληθοφάνεια, έτσι, και γι' αυτό τα διάλεξα. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν χαρτονάκια τέτοια και ανάλογα το χρώμα που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κόβουμε, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω, εντάξει, όσο αφορά για το μαξιλαράκι, έτσι, παίρνουμε εδώ πέρα τα μέτρα, πόσο είναι, το μετράμε, ξέρω εγώ, τέλος πάντων, παίρνουμε το χαρτόνι, το κόβουμε, εκεί που θέλουμε το κολλάμε. Τώρα η κόλλα που θα βάλουμε εκεί, επειδή οι κόλλες, να σας δείξω, μια και είπα και για κόλλες, εγώ χρησιμοποιώ αυτήν εδώ, έτσι, αυτήν εδώ της Revel, είναι μια πάρα πολύ καλή κόλλα, κολλάει άμεσα τα κομμάτια αυτά, έτσι, έχει και μητούλα μπροστά για κάποια δύσκολα σημεία που πρέπει να μπει η κόλλα, έτσι. Σε αυτή την κόλλα όμως θα προσέξετε μη σας τρέξει απ' έξω από το μοντέλο σας, γιατί κάνει κάποιο σημάδι, γιατί λιώνει βασικά τη ρητίνη αυτό, έτσι. Τη λιώνει, αλλά όχι να φανταστείτε τη λιώνει, την κάνει κομμάτια, απλά τη λιώνει για να γίνει ένα συμπαγές το κόλλημα εκεί απάνω που κολλάμε, για να μην φαίνεται ότι είναι κολλημένο, έτσι, όχι ότι το λιώνει τελείως, για να κολλήσει, δηλαδή το ένα μετάλλο το ψιλολιώνει για να έρθει σε επαφή με το άλλο, να μην φαίνεται καν ότι είναι κολλημένο, έτσι. Γι' αυτό θέλει λίγο προσοχή όταν χρησιμοποιείτε αυτή την κόλλα και είναι σε κάποιο σημείο που νομίζω ότι θα φανεί, παίρνουμε μια οδοντογλυφίδα, βάζουμε απάνω στην άκρη στη μύτη της, έτσι, και σιγά σιγά ας πούμε, θα σας δείξω εδώ λόγω χάρη, έτσι, όπως είναι εδώ το μοντέλο μας, βάζουμε λίγο στην άκρη και βάζουμε σιγά σιγά για να μην μας τρέξει απ' έξω και μας χαλάσει ας πούμε τις γραμμώσεις και τα λοιπά, έτσι. Λοιπόν, είναι μια όμως πάρα πολύ καλή κόλλα, σε 5 λεπτά 10 λεπτά να το πω καλύτερα, έχει αρχίσει και στεγνώνει, οπότε μπορούμε να προχωράμε παρακάτω εύκολα. Επίσης μια άλλη κόλλα είναι της Habrol, η οποία αυτή αργεί πάρα πολύ αργή, είναι για κάτι να κολλήσουμε που δεν βιαζόμαστε, αλλά συνήθως αυτές τις δουλειές όχι βιαζόμαστε, καλύτερα είναι να κολλάμε σωστά και να προχωράμε και το μοντέλο μας, έτσι. Λοιπόν, να δείξω και κάποιες άλλες κόλλες. Για αυτή την περίπτωση εδώ τώρα που λέμε για το χαρτόνι και το πλαστικό, όπως σας είπα, αυτή της Revel, ούτε της Habrol, ούτε καμιά, δεν κολλάει έτσι χαρτόνι με ρητίνη. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Παίρνουμε μια κλασική κόλλα, έτσι, κάποια οποιαδήποτε, βάζουμε απάνω πάλι εδώ στην οδοντογλυφίδα στην άκρη, βάζουμε απάνω εκεί που θα να κολλήσουμε σιγά σιγά προσεκτικά, γιατί αφήνει κάποιες κλωστές αυτές, έτσι, σιγά σιγά, και το κολλάμε απάνω που κολλάει άριστα, έτσι. Επίσης άλλη μια κόλλα που πρέπει να έχουμε είναι αυτή της στιγμής. Αυτή η κόλλα όταν χρησιμεύει για κάπου
που θέλουμε να κολλήσουμε άμεσα και γρήγορα, έτσι. Και αυτή, όπως βλέπετε, έχει και μυτούλα και αυτή μας ευκολύνει σε κάτι γρήγορο που θέλουμε να φτιάξουμε. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο περί κόλλας. Λοιπόν, προχωράμε τώρα να σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε τις ζώνες και να βάλουμε και πόρπες απάνω, έτσι. Λοιπόν, εγώ έχω εδώ πέρα καλό είναι να έχετε έναν πιλότο από κάποιο αεροπλάνο που δεν θέλατε να βάλετε, και όπως βλέπετε, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Λοιπόν, εδώ απάνω, όπως βλέπετε, είναι χαραγμένες οι ζώνες. Από εκεί μπορώ να πάρω τις διαστάσεις μου και να κόψω για να τις κάνω πιο αληθοφανές από ό,τι είναι εδώ πάνω που τις έχει ο πιλότος. Τώρα θα μου πείτε που είναι το κεφάλι του, έτσι. Ναι, θα σας το δείξω το κεφάλι του. Το έχω κόψει εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Το έχω κόψει το κεφάλι του. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, γιατί θέλω να χρησιμοποιήσω τη μάσκα του για να τη βάλω πάνω στο F16, να φαίνεται μια μάσκα στα δεξιά, στα αριστερά μάλλον, έτσι. Και έκοψα του πιλότου αυτού του κύριου εδώ το κεφαλάκι. Είναι λίγο μακάβριο, να το πω, λίγο thriller ιστορία. Αλλά άμα χρειάζεστε, πώς το λένε, κάποιο κράνος, αυτή είναι η λύση. Κόβετε το κεφάλι και σιγά σιγά το τρώτε και μένει μόνο έτσι η κάσκα του πιλότου, έτσι. Λοιπόν, μετράμε, όπως είπαμε, τη ζώνη στην προκειμένη περίπτωση για ένα 72, για να μην κουράζεστε και να μην ψάχνετε να βρίσκετε πιλότους. Να μετρήσετε, είναι ακριβώς η ζώνη στην 1,72, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Εφόσον μετρήσαμε, θα την κόψουμε. Εγώ θα σας κόψω μια πιο μεγάλη, λίγο ελάχιστα, έτσι, όχι πολύ, για να δείτε και όλα πώς θα το κάνω. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έχω βάλει ένα χάρακα. Όταν είναι να κόψω με κάποιο αιχμηρό αντικείμενο, όπως είναι, εγώ χρησιμοποιώ, αυτό λέγεται νηστέρι, το έχω πάρει το φαρμακείο, αλλά θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί μην κόψετε κανένα χέρι. Μεγάλη προσοχή, πρώτα κάντε κάποιες προπονήσεις, να εξοικειωθείτε με το νηστέρι, γιατί κόβει αφάνταστα. Επίσης υπάρχει στα μοντελίστικα μαγαζιά το X-Acto, έτσι λέγεται, το οποίο είναι αυτό εδώ, έτσι. Εγώ έχω βάλει ένα πριονάκι τώρα πάνω, έχει μπροστά μία λεπίδα, το οποίο και αυτό κόβει, αλλά και αυτό φυσικά μπορείτε να τραυματιστείτε, έτσι, δεν είναι είναι, αλλά το νηστέρι, όπως ξέρετε, είναι για χειρουργικές επεμβάσεις και όπως καταλαβαίνετε κόβει αφάνταστα, έτσι. Το λέω για να μην δημιουργηθεί κάποιος τραυματισμός. Καλύτερα να πάρετε ένα X-Acto τέτοιο όπως σας έδειξα, να το δείξω και τώρα που άνοιξε λίγο η κάμερα πάλι, ένα τέτοιο, έτσι, για να μπορείτε να κόβετε, αλλά και αυτό θέλει μεγάλη προσοχή, έτσι. Λοιπόν, εγώ επειδή στο έχω μάθει θα βάλω το νηστέρι. Λοιπόν, θα το κόψω λίγο παραπάνω για να το δείτε μετά πώς θα βάλω τις πόρπες, έτσι, για να καταλάβετε πώς γίνονται. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν το χαρακά μας, έτσι, κάθετα, εδώ έτσι, και το πατάμε δυνατά προς τα κάτω, δυνατά, και αρχίζουμε και τραβάμε σιγά σιγά μία ευθεία, σιγά σιγά. Κάνουμε μία, δεν το πατάμε δυνατά, κάνουμε δύο, κάνουμε τρεις. Όπως βλέπετε είναι έτοιμο το
βγήκε το κομμάτι μας εδώ. Έτσι. Αυτό ας πούμε ότι είναι η ζώνη, δεν είναι αυτή, είναι πιο μεγάλη, απλά το κάνω λίγο πιο μεγάλο για να φανεί, έτσι. Εσείς θα το κάνετε ακριβώς 1 χιλιοστό. 1,72 είναι 1 χιλιοστό η ζώνη. Λοιπόν, ας πούμε ότι αυτή εδώ είναι η ζώνη μας, εντάξει. Ας πούμε ότι είναι αυτή εδώ η ζώνη μας. Λοιπόν, τώρα για να κάνουμε πόρπες θα χρειαστούμε ένα τέτοιο καλώδιο, έτσι, ένα τέτοιο καλώδιο, αυτό είναι μπλεντάζ, έτσι λέγεται, το οποίο το βρίσκουμε μέσα σε καλώδιο κεραίας. Μπορείτε να πάρετε 1 μέτρο καλώδιο, να δώσετε 60-70 λεπτά, έτσι, και να πάρετε ένα καλώδιο κεραία σε 1 μέτρο, το οποίο θα περάσετε ισόβια, γιατί βγάζει πάρα πολλές πόρπες, είναι τόσο πολλά μέσα τα καλωδιάκια του που θα περάσετε για όσα μοντέλα και να φτιάξετε, δεν υπάρχει περίπτωση να μείνετε, εκτός αν τα πετάτε και δεν τα φυλάτε τα υπόλοιπα, και πάλι δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τραβάμε μια τριχίτσα εδώ, όπως βλέπετε, έτσι, και τραβάμε μία, όσο πάει, όσο βγαίνει, έτσι, δεν μας πειράζει, και να κοπεί δεν μας πειράζει. Λοιπόν, παίρνουμε αυτήν εδώ λοιπόν την, κάτσε να ζουμάρω λιγάκι, μπας και φαίνεται λίγο καλύτερα, έτσι, εδώ. Λοιπόν, κάνουμε ένα στρογγυλό, όπως έχω κάνει εδώ εγώ, έτσι, αυτό, έτσι. Παίρνουμε μία καρφίτσα, έτσι, την περνάμε μέσα εδώ, μέσα δηλαδή, εκεί που έχουμε κάνει την καμπύλη, και την πιάνουμε έτσι ακριβώς, στο τέλος της άκρης, στο τέλος, έτσι, και αρχίζουμε, το λεπτό γιατί μου φύγε, εκεί, και αρχίζουμε και γυρνάμε 5 φορές, έτσι, 1, 2, 3, 4, 5. Όπως είμαστε έτσι, τραβάμε την καρφίτσα, έτσι, και είναι έτοιμη η πόρπα μας. Τώρα θα σας τη δείξω αν φανεί καλύτερα, έτσι, δεν ξέρω. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, πρέπει να φαίνεται, έτσι, είναι αυτό το στρογγυλάκι εκεί που φαίνεται πάνω, αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τον κόφτη μας, ένα κόφτη, θα χρειαστούμε και ένα κόφτη φυσικά, έτσι. Αυτός ο κόφτης είναι αυτοί που έχουν ηλεκτρονική, που κόβουν από τις πλακέτες κάποια καλωδιάκια κτλ. Έτσι, ένα ψηλό κόφτη, αυτός έχει γύρω στα 5-6 ευρώ, αλλά είναι χρήσιμος αν το έχετε για πολύ καιρό. Θα κόβετε και από τα κομμάτια τα σπρου, από εκεί που κόβουμε δηλαδή τα κομμάτια μας από το μοντέλο, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν αυτό το κόφτη, μην επιχειρήσετε με ψαλίδι αυτό, γιατί θα σας πεταχτεί και θα το χάσετε, έτσι. Λοιπόν, και κόβουμε όσο γίνεται πάνω, όσο γίνεται κοντά στο στρογγυλό που φτιάξαμε, έτσι, όπως βλέπετε. Τώρα αν φαίνεται κιόλας, δεν ξέρω κατά πόσο εδώ φαίνεται, νάτε, αυτή είναι η πόρπα, πιστεύω ότι θα φαίνεται, έτσι τη βλέπετε εδώ, είναι νάτη η πόρπα αυτή. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Για να βάλουμε την πόρπα αυτή απάνω στη ζώνη και να την κολλήσουμε, έτσι. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι το εξής. Κάτσε να την πάρω από εδώ, γιατί είναι κατά σύμπτωση ίδιο το χρώμα αυτό, και δεν θα φανεί. Να πάρω λίγο την πόρπα από εδώ, έτσι.
Λοιπόν. Παίρνουμε λοιπόν τη ζώνη, την πάμε κοντά στην πόρπα, όπως βλέπετε εδώ, όπως το κάνω εγώ, έτσι. Παίρνουμε την καρφίτσα, πιάνουμε την πόρπα σιγά σιγά και την ανεβάζουμε απάνω εκεί που θέλουμε να την ανεβάσουμε. Θέλει λιγάκι εκπαίδευση μέχρι να την πιάσετε, να τη βάλετε απάνω, αλλά πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο, γιατί σας είπα και πάλι, η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά, έτσι. Όπως βλέπετε λοιπόν, έτσι, εδώ πέρα. Λοιπόν, τι κάνω τώρα? Παίρνω την κόλλα στιγμής, όπως είμαι έτσι, και στάζω απάνω εκεί όπως είναι, έτσι, το βάζουμε σε ένα σκληρό, εγώ έχω πάρει ένα κομματάκι ξύλο, μπορεί να το βρείτε από ένα ξυλουργείο, να έχει απάνω λίγο ένα καπλαμάξιο, εγώ οτιδήποτε, όπως βλέπετε έχω εγώ. Λοιπόν, τι κάνω τώρα? Βάζω την κόλλα στιγμής, από πάνω και ρίχνω μία σταγόνα. Όπως βλέπετε έπεσε η σταγόνα, αμέσως το τραβάω, ακριβώς αυτό όπως έκανα, έτσι. Το τράβηξα, δηλαδή έπεσε η σταγόνα, το τράβηξα από το σημείο που είναι η κόλλα, την καθαρίζω γρήγορα για να μην στεγνώσει κιόλα και μου κάνει ζημιά εκεί, και είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, κουνήθηκε λιγάκι γιατί το κάνω γρήγορα για να σας το δείξω, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι η πόρπα μας, που είναι, έλα, που το χάσα, που είναι βρε, που είναι βρε, το χάσα βρε. Δεν πειράζει, πάρω μια άλλη το κλειφίδα. Λοιπόν, κάνουμε και λίγο πλάκα, δεν πειράζει, εντάξει, μέσα στο πρόγραμμα είναι. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει μπει η πόρπα πάνω, έτσι. Είμαστε έτοιμοι να κόψουμε το κομμάτι που θέλουμε και να το κολλήσουμε πάνω εδώ στο μοντέλο μας, και θα μας βγει αυτό εδώ το αποτέλεσμα, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε με το πρώτο μέρος όσο αφορά τη θέση του πιλότου, έτσι. Όπως βλέπετε είναι μια πάρα πολύ ωραία θέση, όπως σας έδειξα, έτσι φτιάχνω εγώ τις θέσεις. Τώρα θα μου πείτε, έλα μωρέ, ένα 72 είναι, χρειάζεται τόση διαδικασία τώρα, σιγά το πράγμα και ξέρω εγώ. Για μένα, έτσι, εσείς μπορεί να μην το, αν θέλετε δεν το κάνετε, απλά βάφετε, έτσι, το βάφετε και τελειώνετε, δεν είναι υποχρεωτικό να τα κάνετε όλα αυτά, εντάξει, αλλά νομίζω ότι θα είναι μια καλή λύση το να κάνετε κάτι παραπάνω από αυτό που σας δίνει το kit. Πάντα η δική μου γνώμη, έτσι, πάντα η δική μου γνώμη, γιατί εμένα μου αρέσει να προσθέτω πράγματα, όπως θα δείτε και στη συνέχεια θα προσθέσω και άλλα, έτσι. Εντάξει, ο καθένας όπως το βλέπει. Εσείς μπορεί, αν θέλετε, να μην κάνετε όλη αυτή τη διαδικασία, απλά βάφετε τη θέση, έτσι, σιγά σιγά με ένα ψηλό πινελάκι, να κάνετε και τις ζώνες, έτσι. Είναι λίγο μια διαδικασία, μπορεί να σας ξεφύγει λίγο το πινελάκι, γιατί είναι, σας λέω, μισό χιλιοστό, πράγμα που πρέπει να είναι μια τρίχα το πινέλο για να πετύχετε να μην σας ξεφύγει δεξιά-αριστερά, ενώ με αυτό γλιτώνετε πάρα πολύ χρόνο από το να το βάψετε τη ζώνη, έτσι. Τέλος πάντων, εντάξει, εγώ αυτά που πρέπει να δείξω όσο αφορά την θέση του πιλότου, τα δείξα, έτσι. Από εκεί και πέρα είναι στη δικιά σας να σας δείξω όσο αφορά τη θέση του πιλότου. Όπως είπαμε, στο επόμενο θα δείξουμε τα όργανα, πώς μπορούμε να τα κάνουμε ανάγλυφα, έτσι, για να τα εμφανίσουμε προς τα έξω, για να φαίνονται ότι είναι αληθοφανές, έτσι. Αυτά προς το παρόν, σας ευχαριστώ. Επίσης, για άλλη μια φορά, όλους όσοι ενδιαφερθήκανε να δείξανε κάποιο ενδιαφέρον για αυτό το μοντέλο.